Ήτανε 2004, ένα βράδυ. Μία και κάτι λοιπόν και βρίσκεται έξω από το σταθμό, πάντα προσέχοντας γύρω, κανένα πρόβλημα ως εδώ. Είναι πίσω ραντεβού που έχει με την ιστορία. Η καβάτζα ανοιχτή για ακόμα μια αλητία. Για ένα χολκάρ που έχει στο νου του καιρό. Είχε τσεκάρει το γιάτ, κοίτα πως είναι εφικτό. Έτσι χώνεται, πάντα με μάτια ανοιχτά, πάντα με γρήγορες κινήσεις. Στην σκάλα ανεβαίνει, έτσι πρέπει να αρχίσεις. Γύρω όλα σωστά, άμα το τρέξουνε γασόνια, τυχάκι και αντεγιά. Ξεκινάει λοιπόν, γράφει στο δεξί το χέρι και φεύγει το γέμισμα. Αγχωμένος την ψηλιάστηκε καμιά φορά, δεν ξέρεις μα το διαισθάνεσαι. Όταν μάτια πέφτουν πάνω σου και τότε ψιλοχάνεσαι. Μα ήταν ήδη αργά, 4 τύποι σκάνε δίπλα το εντελώς ξαφνικά. Δεν πρόλαβε να καταλάβει, μα δεν πρόλαβε να δει. Και ο ένας φωνάζει αστυνομία ρε μουνί. Έμοιαζε με καρφωτή, μα σιγουρεύτηκε όταν άκουσε τον μπάτσο να λέει στο CD Κάτι φίλοι του παλιοί. 98, μια νέα κλίκα πιτσιρικάδων μαφιάτων που ψάχναν κονέ. Ναι, κάτι παραπάνω από bombing στην πόλη. Το γνωρίζαν στο πλησίο, στο φεστ. Στην αρχή σαν θαυμαστές, τους πήρα από κοντά. Σιγά σιγά τους έβαζε σε νέες καταστροφές. Σαν δάσκαλους μαθαίνοντας καβάτζες που δεν πρέπει να κάψουν. Από που μπαίνουν να μην βγαίνουν, να πετάν πέτρες σαν παίζει να τους αρπάξουν. Ή να κρύβονται σε trash trains όταν σκάνω σε τζίδες. Πέρα το θέμα παρέα δεν είχε συμφέρον. Τους είχε για βλάκες 15χρονους για τις δουλειές του. Όπως χίλιες κάμερες και φωτογραφίες που λες με συνεργασίες. Είχε γαμίσει μηχανές, επιρρός μα χωρίς φιλίες πολλές.